Όπως ξέρετε, βγήκε το Among Us 3D και δεν μπορούσαμε να μην το δοκιμάσουμε όλοι μαζί. Οπότε, εγώ μαζί με τον Αλεκούν, Τεραντών, Γιαννούμπα, Μάφιν, Καζ, Ράστη και τον Πιτέλη έπρεπε να το παίξουμε και ήταν καταπληκτικό. Λογικά θα βγάλω και άλλα βίντεο από το Among Us 3D. Οπότε κάντε ένα like και ένα subscribe για να το δείτε όταν ανεβούνε. Περάσαμε τέλεια σε αυτό το record, Φουλ και ήλιο. Εσύ να πας είναι πουλάκι. Καλό ψόφο. Πουλάκι. Ενώνουμε δαχτυλάκια. Ωπα ρε. Κάκε πως είναι ο Τζούτσο. Crewmate. Ο Αλεκούν ρώτησε αν τα φτιάξαμε, δεν το είδες? Το είδα, αφού μας πήραν όλοι. Τα πατάω. Πατάω κομπιά, τι έγινε? Ρε πατούσα κουπιά ρε, τι έγινε, πότε? Σκότωσε κανένας το Γιαννούμπα. Κανόνι το σκότωσες. Πατούσα κουμπιά είπε. Πατούσα κουπιά στο έκανα δουλειές. Έβγαλες και ένα μαχαίρι από τον κόλλο σου κατά λάθος. Κοίτα, τον είναι ο μόνος που δεν θέλει να είναι ο ίδιος. Έχει πάρει skins. Το ότι έχεις λεφτά δεν σημαίνει ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θες εδώ μέσα. Παιδιά, πρέπει να ψηφίσουμε 4 δευτερόλεπτα λέει. Τι! Όχι ρε, τώρα ψηφίζουμε. Τώρα ψηφίζουμε. Παιδιά, έχει mute και τον ακούω το δίπλα από το μάτι νόρια. Το λέει στο ρεκ. Κακός είναι! Ρε μάγκες, πάλι μιλάει μόνος του, δες εκεί, βάζει mute και δεν το παίρνει χαμπάρι. Είναι impostor και μιλάει στον κόσμο. Για να δούμε πετάει ο δράκος. Περίμενε, βάζω δαχτυλάκι να κάνω το upload. Τι κάνεις? Τι βάζεις? Τι κάνεις? Δαχτυλάκι δεν βλέπεις εδώ. Όπα. Τώρα με βλέπεις να περπατάω ανάποδα. Ακραίο. Εγώ και ο Μάικλ Τζάκσον. Τι πρέπει να πας? Κάνε το! Πάτα πετέ! Καλά. Τι πάτατε! Έπρεπε να επιστρέψεις ρε μετά. Και πατούσε τα κουμπιά και ένα βλέμμα μπροστά του και έλεγε τι έγινε. Crewmate. Αμάν. Κάνει ψεύτικα dance. Δεν ανέβασε τίποτα. Δες εδώ. Τι είναι? Download είναι εδώ. Όντως ακόμα download είναι. Ωραία. Ο Μάφιν ξανά. Τι έγινε? Ωραία. Αυτός είναι. Αυτός εδώ. Είναι ύποπτος. Λοιπόν, πετάμε Αντώνη. Προσωπία μια απόδειξη απολύτως. Έχω πολλές αποδείξεις. Για να ψηφίσω. Εσύ είχες ένα πτώμα στα πόδια σου ρε φλάρα και εγώ δεν έχω ένα πτώμα στα πόδια μου. Ψηφίσω. Πώς ψηφίζω? Κάτσε ρε, περίμενε. Αυτός δεν ξέρει κάπως. Ένας άνθρωπος δεν ξέρει να ψηφίζει. Όντως, Αντώνη, πρέπει να μάθει να ψηφίσεις, εντάξει. Αχ, ωραία ψήφισα, παιδιά. Το έβαλα μέσα στην κλήρο. Εμένα θα έχει ψηφίσει, όχι το πω. Άρτα, Εγώ κάνω Ψηφίστε για ένα καλύτερο αύριο. Ψηφίστε Αλεκούν για ένα καλύτερο αύριο. Θα ζήσουμε. Ήρθε η ώρα να δώσω πιο ελληνική ψήφο. Λευκό και θα διαμαρτυρηθώ με το αποτέλεσμα. Γεια. Κάτσε βάλω λίγο δάχτυλο. Βάλε, δεν κοιτάω, έλα. Έλα εντάξει, μην όφανες. Λίγο τελείωσα. Έλα εντάξει, τελείωσα. Ο νόμος του και προχωράει. Όπα, Γεια. πόρτα. Τι έγινε ρε παιδιά? Ανοίξτε μου! Τι γίνεται? Έχει copyright! Ράστη, μια φορά δεν σε έχω ακούσει τώρα, τι έγινε? Τώρα... Όπα, φεύγω!
Εσύ είσαι. Πάνω βίντεο. Άντε ρε. Ποιος χαλάει ρε. Σταμάτα εκεί που είσαι. Φιλίππε. Κάνει χειρότερο πράγμα του Πώς. Αν κάποιος τσόπισε, φωνάξτε. Ποια ρε. Έκλεινα Παιδιά. τα φώτα και λέω ποιος τα χαλάει και το βλέπω πάνω από το τόμα των άλλων. Λοιπόν, η Γιαννούμπα μου χαλάει το βίντεο. Έτσι ήσουν πάνω από το τόμα. Εγώ καθόμουν πιο πίσω για να δω πότε θα το σκοτώσει ρε. Λοιπόν, έγιναν τα φώτα, μπήκα με τον Αλεκούν στο electrical. Κάνω τα φώτα, κάποιος τα πείραζε και λέω τι γίνεται, τι κάνεις. Και μόλις Καλά έφυγε το ήμουνα. τάμπλετ, τον βλέπω πάνω από το πτώμα. Τι γίνεται, τι κάνεις, του είπε. Λοιπόν, εγώ μπαίνω μέσα στα φώτα εκεί πέρα. Καθόταν ο Φίλιππος με τον Αλεκούν. Καθόμουν λίγο πιο πίσω, πέρα να τον σκοτώσει και τον σκότωσε. Εντάξει, ο Ψηφίστε Γιώργος ο τώρα, Κάδο. Ξεκάθαρα. Employee of the month, το βλέπεις. Δεν έχει εκεί πέρα, Τζορτ. Έφυγε το πίθι. Ωραία λοιπόν. Ρε! Περίμενε. Μπορώ να εξηγήσω. Αμάν. Λέει το κόκκινο του εκεί πέρα. Μπορώ να εξηγήσω. Αντώνη. Ελάτε εδώ να σας πω λίγο τι έγινε. Δείτε, ερχόμαστε εδώ όλοι μαζί. Μας λέει ο Άλεξ, τι κάνουμε εδώ, δουλεύουμε μαζί. Να κάνουμε μαζί τις δουλειές έτσι, να δουλεύουμε και εδώ να μένουμε ασφαλείς στην πίσω. Είναι ο κόκκινος συμπόστρο με το μαχαίρι. Αυτός είναι. Αυτός όμως δεν φοράει καπέλο, εγώ φοράω Και άμα καπέλο. δείτε, Δείξτε τον όλοι, πάλι δείξτε για τον. νούμπα. Το βάζεις για να Όλοι κρύβεσαι. δείξτε Εσύ είσαι. Ναι, Είπε και ξέρεις για γιατί να μου φοράς πει το εσύ στυλ. καπέλο. Παιδιά, περίπου Φοράς παρεξήγηση. εσύ καπέλο. Παρεξήγηση. Να μας μπερδέψει. Παρεξήγηση. Νόμιζα δεν θα σε καταλάβουμε. Παρεξήγηση. Πώς μας είπες? Λοιπόν, το καλή εδώ είναι ο Καροτάρας. Εξηγεί πως σκότωσε τον Μάφτιν και πάλι με μπροστά από το πτώμα. Άρα είστε εσείς οι δύο. Οπότε όλα. Άρα είσαι εσύ και ο Καροτάρας. Μισό! είναι εδώ Σε πέρα, αυτή τη Αλεκού, φωτογραφία κοίτα όμως εδώ μας σκοτώσανε. Εδώ, Τι σημαίνει εδώ? εδώ. Είναι παλιό παιχνίδι. Δεύτερη φορά. Δες τι λέει. Το πράσινο είναι όταν είσαι impostor, το πράσινο. Ωραία. Οι 5 φορές είναι όταν δεν είσαι impostor. Αλλά οι Και περισσότερες έχουμε είναι 10 του μήνα τώρα. 9 έχουμε. Άρα είναι impostor. Παιδιά, τι λέτε! 9 έχουμε, άρα είσαι Αυτά που impostor. λέτε δεν στέκουνε. Εγώ δεν κρατάω μαχαίρι. Άσε, Δείτε, εγώ βρε, κρατάω ένα ψεύτρι. εργαλείο και είμαι Που έτοιμος να σκοτώσω σκοτώνει. τον Γιάννουμπα. Ένα κλειδί σκοτώνει, Άλεξ. Ο Γιαννούμπα δεν είναι εδώ. Το καπελάκι σου μια χαρά χωράει το μαχαίρι. Αυτό θα δηλώσω ότι ήταν πάρα πολύ άδικο. Με βάλετε στη γωνία. Με κατηγορήσετε χωρίς λόγο. Και... Τι έγινε? Μάφιν! Έμεινα μέσα! Γιατί? Τι έγινε? Μαφίν. Περίμενε. Μάφιν. Αμάν. Θες να μου Για εξηγήσεις? στάσου λίγο. Μαφίν. Ποιον ψήφισες, Μάφη? Τον Αντώνη. Γιατί? Γιατί? Εμένα με Yes. Πάω να κάνω task εγώ. Σου θα βγάλω τα Άσε μάτια ρε για τα... ψεύτη. Αμάν, σαμποτάζ. Ωραία. Σαμποτάζ, παιδιά, από εδώ ελάτε. Easy ρε, quick. Ποιος είσαι ρε? Πού σκοτώ. Είσαι ο κύριος φτιάχνης. Κύριος Αμόγκης. Φτιάχτε το! Ρε μαγκές. Τι, Παιδιά, Α. μπορώ να εξηγήσω. Το Τι είδαμε, μπορείς να το είδαμε. εξηγήσεις, ότι... Αντώνη. Ράστη, το είδες! Το είδα. Αντώνη. Ποιος ήταν? Λέει μπορώ να εξηγήσω και δεν πάρω από το πτώμα. Δεν φτιάχνω! Αυτό είναι συνηθές συμβάν! Υπήρχαν δύο άτομα πάνω. Μπορεί να το κοίταζε, μπορεί να το κοίταζε. Έτσι σε προτείνουν Υπήρχαν δύο άτομα πάνω. Εγώ ακούω τον Αντώνη. Εγώ είδα δύο άτομα πάνω από το πτώμα. Εδώ τους δύο μπροστά εδώ. Αλλά νομίζω. Εμένα. Δεν ήταν ο Τι Αντώνης. λες ρε, δεν είμαι εγώ. Τι λες Ράστη. Δεν λέω- Είσαι τρελός δεν ρε. λέω- Είσαι τρελός ρε. Τι λες, ρε. Είσαι τρελός ρε. Τι σου έκανα Μάφη? Αλλά κάτι μου λείπει εσύ τώρα. Όπα. Ψηφίστε Ράστη ρε, ψηφίστε Ράστη. Τι λέει Ράστη. αυτός ρε. Όχι, Τι λέει αυτός. Έχω μπλέξει με βλαμμένη. Τώρα ποιος άλλος είναι? Ο Αντώνης είναι. Εντάξει. Τα task, πρώτη φορά τα βλέπω. Βοήθεια! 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 Ποιος είναι βοήθεια! Τι γίνεται ρε? Έχω βάλει δάχτυλο! Τα τελευταία λόγια του Αντώνα έχω βάλει δάχτυλο. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe και αντίο.